2016. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ανοίγω την τηλεόραση και πετάγεται μπροστά μου μια εκπομπή. World Party. Προορισμός Ντουμπάι. Εκείνη τη στιγμή βλέπω 4 φίλους που ταξιδεύουν τον κόσμο και παράγουν ένα απολαυστικά δημιουργικό προϊόν, βιντεογραφικό προϊόν, και μπορώ να πω ότι από μέσα μου ζήλεψα, αλλά με τον καλό τρόπο. Δηλαδή ήταν πολύ μεγάλο κίνητρο για μένα αυτή η εκπομπή και είπα ότι κάποια στιγμή, ακόμα και αν φαντάζει μη πραγματικό το σενάριο αυτό, μη ρεαλιστικό, είπα ότι κάποια στιγμή, αργά ή γρήγορα, με τον έναν τρόπο ή με τον άλλον, θα καταφέρω να το κάνω κι εγώ. Πάμε. 23 Νοεμβρίου 2021. Βρισκόμαστε στο Ελευθέριος Βενιζέλος για μια πτήση την οποία περιμένω από περίπου 10 χρονών. Όταν φτάσαμε στο αεροδρόμιο, όπως καταλαβαίνετε, λόγω COVID υπήρξαν πολλά απρόοπτα. Εμφανίστηκαν ειδικά apps, applications και barcodes τα οποία έπρεπε να έχουμε που δεν είχαμε. Αλλά πάλι καλά, παρότι μείναμε 2 ώρες στην αναμονή στο check-in, μπορέσαμε και προχωρήσαμε. Μπήκαμε στην πτήση μας και είχαμε μια πάρα πολύ καλή και ψιλοάδια πτήση. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι την ώρα που προσγειωνόμασταν κοίταγα το Αμπουντάμπι από μακριά και λέω ότι δεν υπάρχει περίπτωση όλο αυτό να είναι πραγματικό. Ήταν σαν dream. Βάζεις μουσική στα ακουστικά σου και λες φαίνεται σαν ψεύτικο όλο αυτό. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Σήμερα είναι Τετάρτη. Πόσο έχουμε σήμερα? Πρώτο πρωινό, τώρα ετοιμαζόμαστε να φύγουμε, να αρχίσουμε να εξερευνούμε όσο μπορούμε την πόλη, να βγάλουμε τα ωραία μας πλάνα, τις ωραίες μας φωτογραφίες και να είμαστε δημιουργικοί, γιατί αυτός είναι ο στόχος σε αυτό το ταξίδι. Γεια. Καλημέρα. Ένα σακάκι, ένα πουκάμισο. Σακάκι, κοστούμι. Γιατί έχεις έρθει, κύριε? Υπάρχει κάτι στο πλάνο το οποίο... Κάτι έχουμε. Μέσα στο ταξί, αγαπητοί μου φίλοι, και πάμε στην παλιά πόλη. Εδώ πάνω στη βάρκα και πηγαίνουμε στην Τέιρα, την παλιά πόλη εδώ στο Ντουμπάι. Πολύ ωραία. Κάνω το μαύρισμά μου, το τάνινγκ που δεν έκανα στην Κύθνο. Κάτσε να φέρω βασικά από εδώ είναι πιο ωραία. Λοιπόν, είμαστε στα στενάκια της Τέιρα, είμαστε στην παλιά πόλη. Λοιπόν, επίσης εδώ πέρα οι περισσότεροι πολιτές όλοι γνωρίζουν κάποιες ελληνικές λέξεις. Καλημέρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Κοιτάξτε το κατάσταση, είναι ωραία, είναι άλλες εικόνες που δεν τις έχουμε δει. Φτάνουμε στην παλιά πόλη. Από πριν είχα πει θα πάρω και λεμπία. Τυχαία μας βρίσκει ένας που δεν ξέραμε κάτι πολύ στους κελεμπίες. Μας λέει ελάτε μέσα να βγάλετε φωτογραφίες και μας βγάζει κελεμπίες. Λες και το ήξερε, θέλω να πάρω κελεμπία. Όπως έχετε καταλάβει, έχουμε μπει πάρα πολύ βαθιά ήδη μέσα στην κουλτούρα. Can you say something to the camera in Greek? Hello, hi, τι κάνεις, καλημέρα. You're the best. Ο καλύτερος φίλος. Παστό. Αυτό είναι το thumbnail σας.
Εμείς γιατί δεν έχουμε εμείς τη διαδικασία να μπούμε Εμείς μέσα στην κουλτούρα. θέλουμε ακόμα κάτι καλύτερο. Εγώ θέλω ένα κόκκινο έτσι ωραίο. Δες, εντάξει. Τέλος. Δες άνθρωπο. Τζαφάρ, Χαμπίμι. Μου θυμίζει Assassin's Creed. Και αρχίζει εδώ εκεί που. Τα παζάρια. Του λέω no, my friend. Του λέω 150. Βγάζει κομπιουτεράκι αυτός, άρχισε πάντα για αριθμούς εκεί πέρα. Τόσο λέει, δεν γίνεται. Δηλαδή στα 350 να μας λέει δεν πάει πιο κάτω. Δεν πάει πιο κάτω. Από 450-300 το κατεβάσαμε. Του έχω πει max price 200. Το πάω 220. Last order to go. We can't do more. Είναι στρέφει. 240. Okay, not for you, not for you, make it. 220 θα ήθελα. You know, yeah, everything. This. Δεν το θέλω το τυλιχτό. 240 260, believe me. Card, no problem. 240 is best. You cash? Cash 240. Okay, yes. Perfect. Το Λοιπόν, φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο πρώτο μας απόγευμα εδώ στο Ντουμπάι. Και δεν είναι ένα απλό απόγευμα, γιατί όπως σας έχω πει και σε άλλα βίντεο, έχω μια πάρα πολύ μεγάλη αγάπη και πάθος για τις ώρες του ηλιοβασιλέματος. Νιώθω άπειρη ευγνωμοσύνη για αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Και σήμερα έχουμε ένα από τα καλύτερα sunsets που έχω δει στη ζωή μου. Και είναι συγκλονιστικό, είναι κάτι το οποίο το περίμενα χρόνια. Και απλά εντάξει, είμαι μαγεμένος και απολαμβάνω τη στιγμή. They wanna know, how do I get my shit this minimal? Real film, not this digital. Super 8, overlay, film grain on my visuals. Yeah, I'm classic, I'm old school, I'm timeless, I'm vintage. Καλά να περάσουμε. Καλή αρχή στο ταξίδι μας. Image looking creamy in my turtleneck. Have you seen my photo set? That's a trick question, cause it ain't even developed yet. A leader in this industry down the street. Έχω μίξα. Α, έφυγε, όχι. Είχαμε την ιδιαίτερη χαρά να είμαστε στο Ντουμπάι τις μέρες του Dubai Expo, που είναι ένα από τα πιο αναγνωρισμένα και δημοφιλή events παγκοσμίως. Υπάρχει κόσμος που πάει στο Ντουμπάι μόνο για το Expo. Πρόκειται για ένα project 7-8 δισεκατομμυρίων. Λοιπόν, για άλλη μια φορά σας το ξαναλέω, καλώς ήρθατε στο Dubai Expo. Είχαμε την ευκαιρία τις μέρες που βρισκόμαστε εδώ να έχει αυτή την πανέμορφη παγκόσμια έκθεση. Η κάθε χώρα φτιάχνει ένα δικό της design center, το οποίο παρουσιάζει τον πολιτισμό της μέσα από ένα πιο έτσι μοντέρνο και τεχνολογικά εξελιγμένο τρόπο. Είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι που βρισκόμαστε εδώ. Θα δούμε πάρα πολλά όμορφα πράγματα. Και εδώ με τη Μίγα. Καλησπέρα. Ο Φάρης εδώ πέρα για πρώτη φορά κάνει entry στο βίντεο. Εγώ τον Φάρη τον ήξερα από την Αθήνα. Είχα δει ότι είναι Ντουμπάι, του είχα στείλει μήνυμα, βρεθήκαμε. Dubai Ambassador. Καλησπέρα στους Έλληνες και στις Ελληνίδες. Έλα εδώ. Ειδικά στις Ελληνίδες, παρακαλώ. Θα μπούμε. Γενικά εδώ πέρα είναι πολύ μεγάλο το Expo. Θέλει γύρω στη μια εβδομάδα για να το δεις όλο. Τέλεια, εμείς Αλλά έχουμε εμείς 3 θα ώρες. κάνουμε ένα speed fast, τα πάντα εδώ πέρα, τα πιο ωραία για σας. Ό,τι καλύτερο. Για σας δουλεύουμε γενικά. Λοιπόν, θέλω να δώσω ένα μήνυμα αγάπης. Λοιπόν, παιδιά, αγάπη, ειρήνη, ζωή είναι ευτυχία. Η ζωή είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Αντιχαρείτε, να ταξιδεύετε, να κάνετε αυτά που αγαπάτε. Πάμε στο Pavilion Αυστραλίας. Πάμε δυνατά. Αυτό είναι. Επειδή τώρα θα προσπαθήσουμε να ξεκινήσουμε να μπούμε σε όσα περισσότερα γίνεται, θα κάνουμε ένα mix και θα σας δω σε λίγο ξανά. Φιλιά πολλά, guys. Let's do it!
Λοιπόν, φίλοι μου, σήμερα είναι 25 Νοεμβρίου. Ο φίλος μας ο Μιχάλης έχει γενέθλια και είναι μια πάρα πολύ σημαντική μέρα για μας. Το μιλάμε χρόνια, σχεδόν χρόνια, για το πότε θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι στα γενέθλιά του, το οποίο να είναι πολύ έτσι μαγικό και εξτραβαγκάντε. Σήμερα έχουμε νομίζω το πιο εξτραβαγκάντε πράγμα που έχουμε κάνει ποτέ. Έχουμε κλείσει και πάμε να φάμε στο πιο ψηλό εστιατόριο. Μπορεί και στον κόσμο. Πάμε φίλοι μου στο Burj Khalifa, στο Atmosphere. Δεν μπορώ να πιστέψω το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή σας λέω ότι θα πάμε στο Burj Khalifa. Όπως βλέπετε είμαστε σένοι, ντυμένοι, ωραίοι. Νομίζω είμαστε in dress code, παρόλο το Air Force. Δείξε το Air Force. Δείξε και το δικό σου. Μακάρι να μπορούσα να συνειδητοποιήσω αυτό που γίνεται, γιατί νιώθω ότι είμαι σε ένα όνειρο, νιώθω ότι είμαι σε ένα dream. Το πώς εμείς καταλήξαμε μέσα στο πιο ψηλό κτίριο του κόσμου και μέσα στο Burj Khalifa εδώ στο Ντουμπάι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε και πάμε να κάνουμε το όνειρο πραγματικότητα και να κάνουμε τον φίλο μας χαρούμενο και ευτυχισμένο για τα γενέθλιά του. Μιχάλη, χαρούμενα 24. Πόσο γίνεται, 24? 24 γενέθλια, φιλιά, boy. Μίχα, σ' αγαπάμε. Αυτή τη στιγμή είναι αφιερωμένη στην καραντίνα τον Μάρτιο, τον Απρίλιο που αράζαμε στη μάνα του φίλου και τσουγκρίζαμε μπύρες και λέγαμε την ημέρα των γενεθλίων σου θα βρισκόμασταν στο Ντουμπάι και θα το γιορτάζαμε. Λοιπόν, να που είμαστε, χρόνια πολλά. Τι είναι αυτό? Κοιτάς, το ξανακοιτάς, το ξανακοιτάς. Oh, they loving the crew, they loving the crew, they loving the crew, they loving the crew. Yeah. Γιάλα! Εδώ μας έχει φτιάξει ο φίλος, μας έχει πάρει χαμπάρι. Ωχ, Σαρμπέλ! We know this song. I love this song. Τι κι αν σε πήρα σοβαρά, δεξιά κοιτάς και αριστερά. Τέτοιο κορμί που το πας, που το σκορπάς, που το σκορπάς. Say hi. Say hi, driver for the day. The best driver έχουμε εδώ πέρα. Πάμε έρημο. Ακραίο. Can you say hi? Great friend. We're gonna visit him in San Francisco soon. Είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε για μένα το πιο cool πράγμα που έχω κάνει ποτέ. Είχαμε κλείσει ένα experience από το Airbnb, το οποίο θα μας πήγαινε στην έρημο, στο Dubai Desert. Χαίρετε. He's the season. Χαμπίμπι. Hello. Γεια σου Μέλινα. Hey. Είμαστε στην έρημο. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε quotes. Έχουμε πάρει ένα deal από το Airbnb σε περίπτωση που θέλετε να έρθετε. Πόσο πληρώσαμε? 60 ευρώ. Λοιπόν, πληρώσαμε 60 ευρώ. Η ώρα είναι 3. Δείξε λίγο την Καμίλα τη φίλη. Λοιπόν, πάμε να ξεσκίσουμε τα γουρούνια. Πάμε λίγο. Let's go. Yes, a very nice experience. Are you ready? Very ready. Let's say I'm a new me, they haven't seen this shit like Vader. Wearing all white, like I detonate you, hold it down, I levitate. I like a woman that's all natural, like give a good energy and let it reciprocate. Yeah. A young nigga that's trying to innovate, I've been in ways intimidated, renegade. You niggas hold up, don't get no closer. Tell me how you want it, got a pedal to the metal, I'm a gunner like a semi-automatic. I'm bringing a static, I had to get a hook like an addict. And yeah, I'm glad that it went the way it did. Never thought the radio would play the kid. Ain't never cared till you make it big. Now this shit triple platinum, figure fuck the people said that never would happen. Came a long way from the trap, where they was cooking up crack, I'm still here. Rap pack, keep it real here. Big boy money, I'm feel here. Only υπάρχει μεγαλύτερη απόλαυση στη ζωή από το να βλέπεις τον Μιχάλη. Δεν σε κάτσε, έχει αλλάξει χρώμα. Σε πολύ την γουρούνα. Όταν του δίνεις μια γουρούνα ή ένα μπάκι ή οτιδήποτε. Οτιδήποτε που μπορείς να έχεις απλά φαν οδηγώντας το. Το ζει. Δεν έχω, δηλαδή, εντάξει τέλος. Από εδώ και πέρα ξέρω με ποιο τρόπο θα τον ανταμείβουμε. Είναι ό,τι καλύτερο. Το χαίρομαι όσο τίποτα. Πήραμε τις γουρούνες, βγάλαμε τα αποθυμένα πολλών χρόνων πάνω στη γουρούνα. Όπως είπα και στο Instagram, η γουρούνα σίγουρα ήθελε ένα τσιγάρο μετά από αυτή την
από αυτή τη βόλτα. Did you have fun? Lots of fun, Malacca. We're the best. Μέρος πρώτο, Βουρούνες. Καταπληκτικό, περάσαμε τέλεια. Είναι απλά ένα playground για μεγάλους. Είμαστε ok, τώρα πάμε για καλύτερα. Dune Bashing στην έρημο, κομμάτια με αυτό. Αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα στην έρημο, μέσα στο τζιπ. Το κεράσιο μέσα. Σε μαλάκα situation. Λοιπόν, έχω ζαλιστεί. Κοσμά, φίλε που βλέπεις αυτό το βίντεο, ο τύπος είναι εδώ μέσα στην έρημο. Πηγαίνει πάνω κάτω. Τα βουναλάκια με το κινητό στο χέρι. I will throw up. But it's gonna be cinematic. Το να βρίσκεσαι σε ώρα ηλιοβασιλέματος στην έρημο είναι ένα experience που πρέπει οπωσδήποτε να μπείτε στη διαδικασία να το κάνετε. Είναι μαγικό, νομίζω ότι είσαι κυριολεκτικά σε έναν άλλο πλανήτη. Καλησπέρα, συνεχίζεται η μέρα μας, είμαστε σε ένα κάμπ στη μέση της ερήμου. Έχει τρομερό show με φωτιές, με χορούς, με ιστορίες. Θα κάτσουμε εδώ να φάμε, έχουμε barbecue, έχουμε μπουφέ. Θα κάνουμε μάλλον και σίσα, πάρα πολύ ωραίο vibe. Εσύ Παναγιώτη τι έχεις να πεις? Έχω να πω ότι ήταν τέλεια, έχουμε έρθει τώρα να ράξουμε, να φάμε, να κάνουμε ένα αργυλέ. Name is Ro. It's not roll, it's Ro. R-O-H. 26. No news from my side, but I finally learned the meaning of Malacca, so I'm happy. Gramo. Ramo. Ramo. Khamo. To. Keratomo. Khamo. Khamo. To. Keratomo. I will make sure Spiros has as much fun as he wants in San Francisco and Las Vegas. I was born to live here.
Καλημέρα από το Ντουμπάι, μία ακόμα μέρα. Είμαστε στο NVN Dubai. Για όποιους δεν ξέρουν τι είναι αυτό, πρόκειται για μια εταιρεία η οποία βάζει προστατευτικές μεμβράνες στα αμάξια, αλλιώς PPF, Paint Protection Film, το οποίο προστατεύει ουσιαστικά τα αμάξι από stone chips, δηλαδή τα πετραδάκια πάνε πάνω, από γρατζουνιές κτλ. Μία από τις καλύτερες εταιρείες στον κόσμο και σίγουρα η καλύτερη στο Ντουμπάι. Έχουν οργανώσει ένα meetup μαζί με έναν YouTuber, τον Mr. JWW, όπως δεν το ξέρει, ο οποίος είναι automotive YouTuber. La Ferrari aperta, 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Yeah, man. So we're at MVN Dubai. We actually opened almost a year ago, but because of the way the world's been, we haven't had an opportunity to open it up. So I'm in town for 6 weeks. I'm halfway through my time here, and we thought, you know what, it'd be a great time to open it up and let people come in and check the place out and check out some cars, good coffee, good people. Just have a nice day. Thank you so much for organizing all this. Appreciate it. Thank you. Thank you. Thanks, dude. McLaren Senna, McLaren 600 LT, 675 LT McLaren, AMR Aston Martin Rapid, super σπάνιο, Ferrari Monza SP1, Hypercar 918 Spider, απλό G-Wagon που δεν είναι τίποτα για το Dubai, GTC Forluso, πολύ ωραίο spec, και 812 GTS, Rolls Royce Cullinan. Είναι νομίζω από τα αγαπημένα του Σπύρου, 488 πίστα, Viper χαλαρό, Cayman Spider, σπάνιο, Cayman GT4, 911 GTS, μια Porsche Turbo, SLS εκεί κάτω, τρομερό, 458 special, από τα καλύτερα αμάξια που έχουν βγει, Defender, το καινούργιο. Αυτή τη στιγμή που σας μιλάω, έχω χάσει το κινητό μου, έχω ξεχάσει το κινητό μου στο ταξί που ήρθαμε, το οποίο δεν μπορούμε να το βρούμε και έχω πάρει 17 departments τηλέφωνο για να μπορέσω να βρω το κινητό μου. Αυτό θα είναι πάρα πολύ άσχημο αν γίνει, αλλά κρατάμε θετικό vibe γιατί στη τελική, είναι ένα κινητό και εμείς αυτές τα πράγματα θα τα θυμόμαστε για καιρό και θέλουμε να είμαστε positive. Εδώ πέρα είναι τόσο οργανωμένοι, μας δίνουν φαΐ δώρο, καφέδες δώρο, τέτοια θέα. Επίσης, να πω σε αυτό το σημείο, στο φίλο τον Κοσμά και στο φίλο τον Χρήστο, ότι έπρεπε να είστε εδώ. So James, I want you to give me some of your best tips for an up-and-coming YouTuber that wants to have a little bit of success in the YouTube world. Sure. I know this is going to sound really obvious, but lots of consistency. Just keep going, putting it out. I'm entering my 6th year now, and I'm looking back at my first 3 years were nothing really. And it just starts to gain traction when you're consistent. So you got to really, really stick at it. And this is going to sound the most cheesy, but if you don't love it, you're not going to stick at it. Because the hours you have to allocate to it are insane. So you really have to love it. So I often get people coming up to me saying, I want to do a YouTube channel about cars. And then I find out they're interested in bikes. And I'm like, dude, do the bikes because you got to love it, you know? Absolutely. So consistency, pure passion, and think long term. So it was amazing meeting you. Thank you for coming down. And we hope to see you sometime in UK, in the UK too. Great. Yes. Stop by. You should come to MVN London. Βρισκόμαστε στο Dubai Marina και ακριβώς δίπλα μας μερικά μέτρα είναι η θάλασσα. Γενικά σήμερα η μέρα θα είναι γεμάτο διαστηριότητες και καλοπέραση. Μείνετε συντονισμένοι. Κυρίες και κύριοι, αυτή τη στιγμή περπατάμε στην Πέζο γέφυρα και κατευθυνόμαστε προς το Dubai Eye και μετά σας περιμένει κάτι πολύ καλό. Αν πάμε. Μην πεις, να το αφήσουμε έκπληξη. Βλέπετε θέα. Μετά από πάρα πολύ περπάτημα έχουμε φτάσει επιτέλους. Είμαι στα 14.000 βήματα εγώ αυτή τη στιγμή. Ωραία. Κοιτάξτε εδώ κατάσταση στη Τζουμέιρα, εκεί είναι το Palm, εδώ έχουμε το Eye, εδώ έχουμε τους όμορφους κυρίους. Λοιπόν, καλησπέρα σας σε ένα ακόμα επεισόδιο από τις εικόνες. Έχω μαζί μου εδώ, σε παρακαλώ, έλα λίγο πιο εδώ την κάμερα, αγαπητή μου Νικολέτα. Τέλεια. Είμαστε εδώ με τους φίλους μας στο Dubai. Ένα καταπληκτικό μέρος, συγκλονιστικό. Content. Σουτάρουμε content. Σουτάρουμε content. Content μόνο. Content. Το καλύτερο content. Content. A1's on for I'm feeling like Rocco. Big spinner, took a jet to Morocco. I got pretty women showing titties like I'm Flacco. I came in a hard top, I'm still in the drop though. I can make the chart drop whenever I want drop some. I can get my big bro a dime, he'll pop some. These niggas not real slime, they imposter. I know that my odds somewhere now I'm playing possum. I come from a different type of car, we don't gossip. Pussy nigga acting like it's up, we'll drop him. She digging the rocks in my ear, I'm a roster. Come from out the trench, getting paid like a pop star. I be selling weed.
ώρες περπατήματος και λίγη κούραση. Βρισκόμαστε στο London Eye του Dubai, στο Eye of Dubai. Απολαύσουμε όλη τη θέα από ψηλά. Let's enjoy it. Top model women trying to feed me a budget. I done got too much to lose, I'm cautious. I done ran it up, I got 16 watches. Which one I'ma drive? I got 16 options. Hopping out 30 clip, bringing 4 pockets. Ρε, εμένα δεν μου έχει μετρήσει 2 να ξέρεις. Αν δεν έχετε δει τα πρώτα μου βίντεο πριν από 1 χρόνο, θυμάμαι νομίζω ή το τρίτο ή το τέταρτο, ήταν όταν είχαμε πάει με τη φίλη μας τη Vivian και το φίλο μας τον Γιάννη και μας είχαν πάει στο γκολφ στη Γλυφάδα και παίξαμε γκολφ. Και έπρεπε κάπως, μετά από 1 χρόνο, να ξανακάνουμε αυτό το game. Να το κάνουμε όμως λίγο πιο εντυπωσιακά, όπως καταλαβαίνετε, γιατί σε typical Dubai fashion δεν γινόταν τίποτα να γίνει με απλό τρόπο. Θα πέσει γέλιο. Θα πέσει πολύ γέλιο. Πώς νιώθεις που έχασες? Βγήκα πρώτος από τους τελευταίους, τι εννοείς έχασα? Την νίκη αυτή την αφιερώνω στη Vivian και στον John που σου έμαθαν τα basics. Που με έμαθαν τα basics στη Γλυφάδα. Είδες, η αλήθεια είναι ότι η εμπειρία μιλάει στην τελική. Ακριβώς. Πώς νιώθεις που βγήκα τρίτος και δεν βγήκα δεύτερος? Είχα περισσότερα expectations από σένα, πρέπει να βγεις δεύτερος, αλλά η Μελίνα, σαν rookie, σε ξέσκησε. Εκεί που πρέπει να το παραδεχτούμε, ο τύπος το έκανε με στυλ. Ευχαριστώ. Του το δίνω. Στη Vivian. Hey. Εγώ δεν μπορούσα. Έχει βάλει τη μάσκα από την τροπή. Δεν τα κατάφερα εγώ. Success. Nothing less. God placed the best things in life on the other side of fear. Skydiving is a really interesting confront with fear. Τι λέει? Έχω κοιμηθεί maximum 2 ώρες. Κυρίες και κύριοι, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για το Skydive Dubai. Είμαστε τώρα στο ταξί, είμαστε στο δρόμο. Εδώ ο φίλος μας ο Μιχάλης Ταμπέλος έχει χεστεί πάνω του. Είχε κάτσει 1 ώρα στο κρεβάτι και έκανε αυτό το πράγμα με το χέρι του χωρίς να κάνει τίποτα άλλο, κοιτώντας το κενό. Είσαι περίπου 1 ώρα μακριά από την ωραιότερη εμπειρία του. Let's go. We vlogging? Yeah, so I have Harry with me here. So here. I want you to tell me 2 tips for up-and-coming YouTubers, people that want any success on YouTube or on social. I think be consistent and try everything. The biggest thing is just day in, day out, just try new stuff, just be consistent and not giving up, because the worst thing you can do is give up. Cares if no one's fucking with you, just keep going, and then once you get better, you gotta figure it out. You gotta find your little niche, you gotta target it. I'm still trying to find mine, and then once you figure that out, you're gonna be great. Guys, if you look, I'm too heavy to dive, so they're not gonna let me go, because I'm fat, I guess. See you guys on the other side. Λοιπόν, τα παιδιά έφυγαν, έμεινα μόνος εδώ κάτω, περιμένω να ανέβει το αεροπλάνο και να φύγουν. Πραγματικά δεν μπορώ να περιγράψω πόσο χαϊπαρισμένος είμαι για όλο αυτό το experience, για όλο αυτό που θα κάνουν τα παιδιά, που είναι μια εμπειρία η οποία θα την τιμούνται σίγουρα για το υπόλοιπο της ζωής τους. Είναι τρελό! Skydiving.
τελευταίο ηλιοβασίλεμα στο Ντουμπάι. Μια άκρος emotional σκηνή για εμένα, γιατί δεν ξέρω πότε θα ξανά έχω την ευκαιρία να έρθω εδώ πέρα. Για όλους εσάς που έχετε μπει και έχετε δει αυτό το βίντεο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, το εκτιμώ άπειρα. Δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά και έντονα και υπήρξε άπειρο στρες για να μπορέσει να γίνει αυτό το ταξίδι πραγματικότητα. Hard work pays off που λέμε. Μακάρι όλοι να μπείτε στη διαδικασία κάποια στιγμή να κυνηγήσετε ένα δικό σας όνειρο, ένα ταξίδι όνειρο, γιατί για μένα αυτό το ταξίδι είναι όνειρο. Και αν πάμε πίσω τους μήνες, το μήνα Μάρτιο με lockdown, με κωδικούς 13033 που έβγαινα με τα παιδιά, με τον Πάνο και τον Μιχάλη στο Φλίσβο, με στόχο ότι κάποια στιγμή θα βγούμε από το lockdown και κάποια στιγμή μπορεί να κάνουμε ένα ταξίδι στο Ντουμπάι, και το κάναμε. Και είναι ευλογία το να μπορείς να κάνεις κάποιες επιθυμίες σου και όνειρά σου πραγματικότητα. Dream big και συνεχίζουμε πολύ δυνατά, συνεχίζουμε να βρούμε ποιο είναι το επόμενο. Φιλιά πολλά. Ήταν η καλύτερη εβδομάδα της ζωής μου, θα μπορούσα να πω. Και τώρα είναι πολύ ευαγόνιο. Προσπάθεις να βάζεις και στα παπούτσια να έρθεις. Εδώ με τις κελεμπίες, Κοσμά λέει και εσύ να πεις ένα γεια γιατί Σάμα χαμά. Μαμπαλάς. Και Κοσμάς εδώ πέρα behind the scenes work σήμερα εδώ πέρα τον έχουμε σκλάβο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο έγινε possible με τη βοήθεια του Κοσμά, με Studio P56. Να έρθετε όλοι, link στην περιγραφή. Success and nothing less. Λοιπόν, Dubai out. We out. Λοιπόν, that's a wrap. Good work. Θέλετε να μας πείτε εσείς κάτι, μια δήλωση. Πώς σας φανήκαμε? Υπέροχη. Τι πάλι. Έτσι κυκλοφορούμε έξω. Του έχουμε κάνει λίγο παζάρια. Είχε αυτό μας το άφηνε 50, το κατεβάσουμε στα 30. Πες μου τι είναι αυτό. Είναι crystal meth. I like it. Do you like it too? I like it too. Τι είπε? Πήγε να κάνει παζάρια και πήρε τον πούλο. You should be a model. Διάλεξε. Because you have beautiful eyes. Ήρεμα, χαλαρά. Είσαι ποιοτικά. Κάνεις διαφήμιση και άρωμα. Εδώ. Peace up, bitches. Τι μαλάκα. Αρωματικό. Έκλασα. Θα μπει στο βίντεο. Έχουμε και τα bloopers. Αυτά είναι τα bloopers. Γεια. Ήρθα του Ντουμπάι και πήρα και το σούβλι. Κάψτε το μπουρδέλ! Αλλά έχουν μαλλιά Μητσοτάκη. Με το πώς. Έλα και εσύ Φάρης. Βλέπεις, αυτό λέγεται professionalism, αυτό λέγεται το έχω, I got this bitch. Ναι. Okay, perfect. Αιγύπτιος. Θα έρθει ο αληθινός. Ο αδερφός του θα έρθει, αλλά εγώ τώρα μίλησα με τον Αιγύπτιο. Κακός είναι εδώ πέρα δικός μας. Please. Let's do it, let's run it back. We need to do it again, you know?